Είναι βιώτες και είναι βιώτησές μου. Είμαι με το Θάνο και την Τέση. Ήρθα να τσουγκρίσω για τα μάτια σας μόνο. Καλώς ήρθατε. Είστε από εδώ, Χαλκιδέ, είστε από Αθήνα, από πού είστε? Χαλκίδα. Χαλκιδέ είστε. Από εδώ. Έρχεστε συχνά στα Δελφίνια εδώ στην παραλία της Χαλκίδας? Πολύ συχνά. Τι σας αρέσει, τι προτιμάτε? Πολύ συχνά. Είναι ένα κλασικό χαλκιδέικο μαγαζί. Είναι μέσα στην παραλία. Έχει πάντα ωραία κίνηση. Έχει θαυμάσια φαγητά και ψαρικά και κρεατικά. Το περιβάλλον είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι πάρα πολύ ωραία και ζεστή η καρδιά των ιδιοκτητών. Αυτό μας αρέσει, αυτό μας γεμίζει και γι' αυτό το λόγο ερχόμαστε σχεδόν συνέχεια σε κάθε έξοδο στα Δελφίνια. Υπέροχος ο συνονόματος ο Θάνος. Στην υγειά σου, Θάνο. Στην υγειά σου, Τέση, να ξανατσουκρίσουμε και να προσκαλέσουμε όλους τους φίλους που μας βλέπουν να έρθουν να φάνε ό,τι λαχταρά η ψυχή τους. Στην υγειά σας και να περνάτε όμορφα. Να είστε καλά. Στην υγειά σου, Φιλιππία. Στην υγειά σου, Θάνο. Είσαι καλά? Μια χαρά. Με την ωραία παρέα σας βλέπω ότι προτιμάτε το ζερί του Γιάννη, την ταβέρνα του την όμορφη, με μια θαλασσάρα υπέροχη πίσω μας, Βεβαίως. με ολόφρεσκα πράγματα. Πάντα. Πόσα χρόνια έρχεσαι τώρα να μην 40. 40 χρόνια. Τουλάχιστον. Σε ακούσεις που λέει 40 χρόνια φούρναρης? Σήμερα άκουσες και το 40 χρόνια πελάτη στο ίδιο μαγαζί. Έτσι ακριβώς. Ποιος είναι ο λόγος που σε κάνει, Φιλιππία, να έρθεις 40 χρόνια στα Δελφίνια του Γιάννη? Διότι βρίσκω αυτό που θέλω, είναι πάντα φρέσκο, είναι ωραίο, η εξυπηρέτηση είναι άριστη. Υπέροχα. Υπέροχα. Και σήμερα να Λίγο κάνω τοποθεσία. μια μαντεψιά. Αφού βλέπω ουζάκι στο χέρι εδώ που τσουκρίσαμε, φαντάζομαι ότι σήμερα θα προτιμήσετε θαλασσινά. Πάντα θαλασσινά στο Γιάννη. θαλασσινά στο Γιάννη. Ελάτε Δελφίνια, όπως έρχεται και η Φιλιππία, όπως ερχόμαστε και εμείς και χιλιάδες κόσμος και Αθηναίοι και Ευιώτες. Και βεβαίως και πολύ σημαντικό ότι εμείς που ερχόμαστε είμαστε Χαλκιδαίοι. Χαλκιδαίοι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ. Για να το προτιμούν οι ντόπιοι, καταλαβαίνετε τι σημαίνει Ακριβώς. αυτό. Στην υγειά σου και πάλι, Στην Φιλιππία. υγειά σας. Ευχαριστούμε πολύ και να περνάτε είστε καλά, όμορφα και εσείς στα το ίδιο. Δελφίνια. Γεια σου, Οκλή. Γεια σου, Θάνο μου. Είσαι καλά? Καλά, αδερφέ μου. Μας έχουν μιλήσει, μας έχουν πει τα καλύτερα. Τι τους κάνετε, τους μαγεύετε εδώ στα Δελφίνια? Μαγικά. Μαγικά τους κάνετε, έτσι. Το ολόφρεσκο φαΐ, το σπαρταριστό ψάρι, η γουρουνοπούλα που μοσχοβολάει, τα κρεατικά στα κάρβουνα. Είναι μαγικά για να καθίσετε στα Δελφίνια, στην παραλία της Χαλκίδας και να μην θέλετε να φύγετε. Τι μας είπαν εδώ οι φίλοι, τους άκουσες, τι είπανε, τα ωραία τους λόγια? Τα καλύτερα. Γιατί τα λένε, για πες εσύ που είσαι μέσα στο μαγαζί. Είμαστε καλύτεροι των καλύτερων. Καλύτεροι των καλύτερων, έτσι. Οι καλύτεροι των καλυτεροτέρων στα Δελφίνια στην παραλία, μαζί με τον Σοφοκλή, το φίλο μου. Να τους λέτε από το Θάνο, τους λέτε από τον Ινέβια, θα βλέπουν τα βίντεό μας και τα βλέπετε κι εσείς. Τα πάντα σπαρταριστά και ολόφρεσκα. Να τους προσκαλέσουμε να έρθουν εδώ. Να τους προσκαλέσουμε όποτε θέλουν. Όποτε θέλουμε, σας περιμένουμε να έρθετε στα Δελφίνια και να περάσετε. Δελφίνια, παραλία, Χαλκίδα. Αυτό είναι. Ελάτε να το ζήσετε κι εσείς. Γεια σου. Γεια σου, φιλαράκι.